κάνεις εδώ, καπνίζεις? Είσαι αθλητής, θα χαλάσει η φυσική σου κατάσταση. Δεν παθαίνω τίποτα. Κάντε κι εσείς ένα. Με τίποτα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Είχα δοκιμάσει μια φορά και μη και πιάσει τον εγκέφαλο. Τι λες, δεν παθαίνεις τίποτα. Εγώ καπνίζω και δεν έχω πάθει τίποτα. Πάμε ένα στήσιμα. Θα κάνουμε έναν αγώνα δρόμου. Πάμε. Άμα νικήσω, θα κάνετε κι εσείς. Ωραία, όμως άμα χάσεις, δεν θα ξαναδοκιμάσεις ποτέ. Εντάξει. Αμέ, πάμε. Πάμε! Σου τα έλεγα. Ναι, είχες δίκιο. Σιγάρο θες? Τι κάνω, δεν γουστάρω. Τι έγινε? Φίλε. Καλά, ξέρεις. Μια χαρά. Έμαθα για τον αγώνα στο Σάββατο. Θα πήγες πολύ καλά. Συγχαρητήρια για την νίκη. Μπράβο. Θα πήγες πολύ καλά. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Τη συμφωνία μας την ζήτησες. Φυσικά, και γι' αυτό και ήρθα. Είδες τελικά τα τσιγάρα δεν σου προσφέρει τίποτα? Ναι, είχατε δίκιο. Ευχαριστώ πολύ που με βοηθήσατε.